Να που κάνετε. Παίζω πρώτος. Να που κάνετε. Τίποτε ρε. 6-3. Παίζεις. Να που κάνετε ρε. Να έχει ψέμα. Να που κάνετε ρε. Να που κάνετε ρε. Εγώ έχω πολλά ρε. Δεν το δαμε να φύγει. Δεν μπορεί. Να πω ρε. Του πέσει. Πού είναι τώρα. Του πέσει ρε ούφε. Μα με πάτε να με κλέφτετε ρε. Έτσι ρε να σε κλέψουμε μα περιπέσεις με ρε. Μα κλέφτες με ρε. Ρε ραμπά. Μην το ταράσεις. Μην το ταράσεις. Και δύο. Και δύο. Μην το ταράσεις. Κατού. Μα αφού να δεν πούτα. Πού ήταν. Μα δεν που κάνει. Κλέφτης με ρε. Άτε ρε. Κόκο. Κάω ρε κλέφτη με. Ο κλέφτης. Αν το κλέφτη ο γελά. Το κλέφτη. Ρε κλέφτη. Άλλη δίπλη είναι ο κόκκος. Άλλη δίπλη. Ναι. Πού πάει ρε γάμο, δεν πάει πού πότε. Από μέσα. Έτσι. Πού πάει ρε. Τόρτσα ρε τόρτσα. Πού κάνει τον κόλλο σου. Έκλεψε με ρε. Άλλη δίπλη του πέσει. Να γαμώ το με ρε. Έκλεψε με. Είσαι κλέφτης. Μέσα το γιατί. Να σε έχω να με κλέφτης ρε. Ποιος που σε κλέφτη ρε. Ρε κλέφτη. Να με βέσεις εμένα ρε. Γελάς που κάτω που κάτω. Εγώ ρε. Ναι. Πού ρε που κάτω.